Αλλά δεν είναι που λέει, ξέρεις, όχι εγώ δεν το κάνω. Όλοι το κάνουν. Του κάνεις ματάκια. Τι αφήνει κάτω τώρα. Ναι, παιδί μου, έχουμε... Θα το ρίξω μια στα γρήγορα, πάμε στην αντικλάκη. Τι παίζεις την βαλίτσα? Πάλι τάβλη θα παίξεις εσύ ρε, αφού θα χάσεις πάλι. Ποιος θα χάσει ρε παπάρι? Εσύ ρε μαλάκα. Ποιος θα παίξει γυναίκα σου τάβλη τώρα? Εγώ αυτός. Ναι, αλλά άμα κερδίσει θα πάρει τη βαλίτσα. Δεν μπαίνω, εγώ δεν μάθω. Πώς την είδες βενζίνη από εκεί που βάλαμε ρε? Μούφα. Και εγώ ψιλοπερίεργη την είδα. Ψιλοπαπάριζε, ήθελε να δώσει γκάζ για να δώσει γκάζ για να γριέψει. Όσες φτάσεις κύριε Βάμου που θέλω το πώς το μου πέρα. Θες εγώ το μιλήσει. Το κάνα. Σταματάμε. Ένα 20 κάτι, κάτι. Μπροστά στο αστρονομικό ποσό των 9 ευρώ από τη διαμονή. 9 ευρώ διαμονή ρε καντιρασμός. Γέλια εκεί. Έχεις ξανακάνει κάμπινγκ ρε μαλάκα. Δεν το βρίσκεις ακριβώς, αυτό δηλαδή. Όχι, μια χαρά είναι αυτός. Ναι, καλά, αυτό λέω. Τόσο είναι. Κάμπινγκ είναι, πόσο θες να είναι. Αλλά γιατί δεν κάνεις που έχει μέσα όμως. Ναι, άμα πας στο Πλατανίτσι καμία σχέση ας πούμε. Αυτό το πλατανίτσι ρε παιδιά τόσο γνωστό είναι. Εδώ, μέτριο. Εδώ, στο 17. Έτσι, το κάνουν τώρα, πολύ. Όποιος φωνάξει περισσότερο παίρνει καφέ. Εδώ. Θα πάει τσάι. Α, έχουμε και από εκεί. Γλυκός Μπέιλες εδώ. Γλυκός Μπέιλις από εδώ είναι. Πότε παραγγείλατε Μπέιλις. κι άλλοι. Ένα μπέγγις.